Where am I? And how can I leave? You are in. Now there is no place to go. Στρέφω το βλέμμα προς το γεννό αφηρημένος από την πραγματικότητα απομακρυσμένος. Στρέφω το βλέμμα μου προς το τέλος γιατί ξύπνησα και συνειδητοποίησα τα παιδικά μου χρόνια έχουν τελειώσει. Τώρα ο κόσμος είναι παγωμένος, δεν αλλάζει. Το μόνο που θα μ' αγκαλιάσει μπας και με ζεστάνει είναι η πτώση. Ήταν τόσο το κενό όμως για αυτή να είναι πώς. Αυτή να είναι πώς. Τρέχω και δεν προλαβαίνω κι όλο πότε θα το κάνω να ρωτιέμαι. Αύριο ή μεθαύριο πεθαίνω όπως πέθαναν τα όνειρά μου και έμαθα πως το γαμίδι αυτό δεν γράφεται βιβλίο, γράφεται σελίδα. Μεγάλη είναι η παράγραφος και ακόμη πιο μεγάλη κατακλείδα. Χάσει κάθε σπίθα μαζί με την κάθε ελπίδα. Πια στραβώνω παραπάνω με το κάθε έτσι τραβώ και πες με και ψυχαναγκαστικό γιατί θα ισχύσει. Άνθρωποι σκουπίδια έχουν σαπίσει και δεν θέλουν να πατήσει. Δεν κοιτάνε τη δουλειά τους, γι' αυτό μάλλον τα έχουνε καλά με μπάτσους. Πει δεν θα πατήσουνε ποτέ ξανά στο σπίτι μου. Και άμα το προσπαθήσουνε θα έχω τις υπαγίδες. Πατριγκάρω με σκουπίδια σκαχυροβομίδες. Καθημερινό κι μες στη γύρα με ένα μάγκο λόγο και ένα δυο στο μάχη. Ακόμα δεν μπορώ να κάνω κάτι και το κάθε μπαίνει πιο βαθιά στην πλάτη. Που θα φτάσει στο γαμίδι με έχει ήδη διαπεράσει. Όταν με έχει αφήσει και με έχει αφήσει ένα κενό που φως διαπερνά και δεν περνά πια τίποτα από μέσα παρατηρητό. Γίνεται πόλεμος, γίνεται εμφύλιος. Τέλος πάντων, ξεπλένετε τους κι άλλο. Τα σκουπίδια μπαίνουνε στον κάδο και ποτέ μες στο πλυντήριο. Σας έγινε πολύ κακό συνήθειο το να φέρετε κάτι που κάποτε έμοιαζε πολύ πολύτιμο. Στο δάσος των Twin Peaks μέσα στο Black Lodge. Όλα παγιδευμένα και έξω κάποιος άλλος. Είδου το αποτέλεσμα ανοίγω κλείνει τα βλεφαρόντε δεύτερα και κάπως γίνεται το μοιραίο. Άντε μου στο διάλογο, σηκάθηκα πηγή μου ίσα πύλα σαν μέσα από αυτή εμπνέω. Φτύνω αυτά και πνίγομαι και πια δεν αναπνέω, δεν είναι νέο. Αυτό σίγουρα δεν είναι τελευταίο. Πουναλάκι.